Είμαι ο Oakley Ramsey, 18 ετών τώρα. Στο πάρτι των 13ων γενεθλίων μου, ακριβώς στην αυλή μας στο Φράνκλιν του Τενεσί, υπήρχαν σχεδόν 30 άτομα, κυρίως η ομάδα μαζορετών της αδερφής μου και οι γονείς τους. Έσκυψα να σβήσω τα κεράκια όταν η μητέρα μου, ήδη μεθυσμένη από το κρασί που έφερε κάποιος, γέλασε δυνατά μπροστά σε όλους και είπε: «Μερικές φορές εύχομαι ειλικρινά να μην είχες γεννηθεί ποτέ. Αυτό το σπίτι θα ήταν πολύ πιο ήρεμο». Η αδερφή μου δεν ανοιγόκλεισε καν τα μάτια της πριν προσθέσει: «Μαμά, σοβαρά, τα καταστρέφει όλα». Η αυλή σίγησε εντελώς. 2 κορίτσια μαζορετών χαμογέλασαν πονηρά. Μερικοί γονείς κοίταξαν τα παπούτσια τους. Έμεινα παγωμένη για λίγα δευτερόλεπτα, άφησα κάτω το μαχαίρι και μπήκα μέσα χωρίς να πω λέξη. Το ίδιο βράδυ, πριν κλείσω την μπροστινή πόρτα για τα καλά, κοίταξα πίσω για τελευταία φορά και τους είπα: «Εντάξει. Από τώρα και στο εξής, απλώς κάντε ότι είμαι ήδη νεκρός». Έφυγα μόνο με το σακίδιό μου. 5 χρόνια αργότερα, ας πούμε απλώς ότι οι συνέπειες ήταν το απόλυτο χάος. Και κανείς, ειδικά όχι αυτοί, δεν το περίμενε ποτέ. Αν θέλετε να μάθετε ακριβώς πως εκείνη η νύχτα έφερε τα πάνω κάτω σε όλη μου την οικογένεια, πως πανικοβλήθηκαν, πως κατέρευσε ο μικρόν με τόνο, τι έχτισαν και που βρισκόμαστε όλοι σήμερα. Μείνετε μέχρι το τέλος γιατί δεν θα πιστεύετε τι συνέβη στη συνέχεια. Κάντε ένα like αν έχετε ζήσει ποτέ εκείνη τη μία οικογενειακή στιγμή που άλλαξε τα πάντα για πάντα. Σχολιάστε το ένιωσα αυτό αν πλησιάζει πολύ κοντά και ας το δούμε. Είμαι το εφεδρικό παιδί από την πρώτη μου ανάμνηση. Η μεγαλύτερη αδερφή μου, η Ντάλλας, ήταν πάντα αυτή που τραβούσε τα φώτα της δημοσιότητας. Άρχισε να επεφημεί στα 7 της και στα 9 της ήταν ήδη αρχηγός της ομάδας νέων στην Ακαδημία Battleground. Η μαμά και ο μπαμπάς φρόντιζαν να το μάθει όλη η πόλη. Της αγόραζαν καινούργιες στολές κάθε σεζόν, ειδικά κατασκευασμένους φιόγκους, φούντες με αληθινά κρίσταλα που τραβούσαν τα φώτα του σταδίου σαν διαμάντια. Πλήρωναν για ιδιαίτερα μαθήματα τάμπλιν στο Νάσβιλ και κατασκηνώσεις κασκαντέρ στην Ατλάντα. Όταν η Ντάλλας οδήγησε την ομάδα στο εθνικό πρωτάθλημα στην 8η τάξη, ο μπαμπάς νίκιασε ένα λεωφορείο για όλη την ομάδα και η μαμά έκανε ένα πάρτι παρακολούθησης στο Country Club. Μου έδωσαν τα παλαιωμένα παπούτσια CHER Shoes του Ντάλλας όταν τα παρακάλεσα να τα δοκιμάσω. Ήταν 2 νούμερα μεγαλύτερα, οι σόλες φθαρμένες σαν γυαλί. Γλίστρισα στο πάτωμα του γυμναστηρίου την πρώτη μέρα και όλοι γέλασαν. Ο μπαμπάς μου είπε ότι οι CHER Shoes δεν ήταν και τόσο το φόρτε μου. Η Ντάλλας άρχισε να υπέβει άλογα στο Χορλάνταλ Farm όταν ήταν 10 ετών. Τα εβδομαδιαία μαθήματα αγγλικών για σέλα δείχνουν μπουφάν που κόστιζαν περισσότερο από το ενίκιο των περισσότερων ανθρώπων. Αγωνιζόταν σε όλο το Τενεσί, το Κεντάκι, την Τζόρτζια. Γύριζε σπίτι με μπλε κορδέλες και γιγάντια ασημένια κύπελα. Η μαμά μετέτρεψε το δωμάτιο μπόνου στον επάνω όροφο σε ιερό τροπέον για εκείνη. Αγαπούσα κι εγώ τα άλογα. Ζητούσα μαθήματα κάθε γενέθλια, κάθε Χριστούγεννα. Η απάντηση ήταν πάντα η ίδια. Αυτά τα μαθήματα είναι για τον Ντάλλας. Είναι από τις καλύτερες στην πολιτεία. Απλώς τα κρατούσε στην άμαξα. Κατάφερα μερικές φορές να ταΐσω τον παλιό δήμαρχο των γειτόνων, και αυτό ήταν όλο. Η Ντάλλας πήρε το δικό της υπνοδωμάτιο βαμμένο σε λεβάντα, όταν έγινε 9 ετών. Το μεγάλο με την οροφή με θηρίδα και τον γκαρνταρόμπα. Το δεύτερο μεγαλύτερο υπνοδωμάτιο μετατράπηκε σε ράφια για την τραπεζαρία της γιατρόπαια, ράφια για στολές, έναν ολόσωμο καθρέφτη με φωτάκια γύρω του, θήκες με ετικέτες αναχρώμα για φιόγκους μαλλιών. Έτσι, από την εποχή που ήμουν 9 έως τα 13, κοιμόμουν στον καναπέ που βγαίνει στο υπόγειο. Δεν υπήρχε πραγματική πόρτα, μόνο ένα σειρώμενο πράγμα σαν αχυρώνας που δεν έκλεινε ποτέ εντελώς. Ο αεραγωγός λειτουργούσε ελάχιστα. Το καλοκαίρι ήταν σάουνα. Το χειμώνα κοιμόμουν με 3 φούτερ με κουκούλα. Τα ρούχα μου έμειναν σε πλαστικές τσάντες κάτω από τις σκάλες. Όταν με επισκέπτονταν συγγενείς, έπαιρναν το δωμάτιο των επισκεπτών. Έμενα στον καναπέ. Η μαμά έλεγε ότι δεν χρειαζόμουν πολλά για να συντηρηθώ. Τα Σαββατοκύριακα ανήκουν στον Ντάλλας. Ο μπαμπάς φόρτωνε το τροχόσπιτο με τα κουτιά με τα τακάκια της και την πήγαινε σε παραστάσεις στο Λέξινγκτον ή την Ατλάντα ή το Μπέρμιγχαμ. Έφευγαν Πέμπτη βράδυ και επέστρεφαν Κυριακή βράδυ με καινούργιες κορδέλες και ιστορίες για το πως τον Ντάλλας καθάριζε κάθε άλμα. Έμενα σπίτι για να κουρεύω την αυλή ή να καθαρίζω το τροχόσπιτο με τα άλογα όταν επέστρεφαν. Αν ζητούσα να ακολουθήσω, ο μπαμπάς αναστέναζε και έλεγε: «Θα βαριέσαι όλη μέρα στις κερκίδες».
Η μαμά μετέτρεψε τον πίνακα ανακοινώσεων της εκκλησίας στο Franklin First Baptist σε βιτρίνα του Ντάλλας. Κάθε εβδομάδα υπήρχαν νέες φωτογραφίες. Τον Ντάλλας στη μέση του κόλπου, τον Ντάλλας με άλογο, κρατώντας ένα άλλο τρόπαιο. Οι άνθρωποι τη σταματούσαν μετά τη λειτουργία για να της πουν πόσο περήφανη ήταν όλη η εκκλησία. Οι βαθμοί μου με άριστα δεν μπήκαν ποτέ στον πίνακα. Όταν κέρδισα το σχολικό μάθημα ορθογραφίας στην 6η Δημοτικού, η μαμά είπε μπράβο και ρώτησε αμέσως τον Ντάλλας αν το παλτό της για την επίδειξη της έκανε ακόμα. Η πρωινή ρουτίνα του μπαμπά δεν άλλαξε ποτέ. Έβγαζε το φορτηγό από τον γκαράζ, με κοιτούσε στον καθρέφτη οπισθοπορίας ενώ περίμενα το λεωφορείο και έλεγε το ίδιο πράγμα κάθε μέρα. Μην προκαλείς προβλήματα σήμερα. Μετά έφευγε με το αυτοκίνητο για να πάει τον Ντάλλας στην πρόωρη προπόνηση. Αυτή ήταν η ζωή μου. Το να είμαι ο έξτρα που έκανε τον Ντάλλας να φαίνεται ακόμα πιο τέλειο. Ο ήσυχος που έμαθε πολύ γρήγορα ότι το να ζητάει οτιδήποτε απλώς υπενθύμιζε σε όλους πόσο λιγότερο μετρούσα. Την εβδομάδα πριν από τα 13 γενέθλιά μου, τον Ντάλλας έκανε το δικό του πάρτι στον ιππικό όμιλο στην άκρη του Φράνκλιν. Νίκιασαν την εσωτερική αρένα, έφεραν έναν DJ που έπαιζε country remix, έστησαν βόλτες με πόνι για τα μικρά παιδιά και είχαν ένα πλήρες μπαρ με επιδόρπια με μια τούρτα 3 επιπέδων σε σχήμα πετάλου. Φορούσε μια λευκή στολή υπασίας με στρας και μια ζώνη που έγραφε «Γενέθλια πριγκίπισσα». Η μαμά πέρασε ένα μήνα σχεδιάζοντας το. Ο μπαμπάς πήρε άδεια για να βοηθήσει στο κρεμάσιμο των φώτων. Τα γενέθλιά μου χαρακτηρίστηκαν ως οικογενειακό μπάρμπεκιου. Αυτή ήταν η επίσημη ιστορία. Το Σάββατο το απόγευμα, η αυλή ήταν γεμάτη. Σχεδόν 30 άτομα εμφανίστηκαν, κυρίως από την τωρινή ομάδα μαζορετών του Ντάλλας. Μερικά κορίτσια από την ομάδα υπασίας της, οι γονείς τους, μερικοί φίλοι της εκκλησίας. Μόνο 2 παιδιά από την τάξη μου ήρθαν και έμοιαζαν σαν να τα ανάγκασε η μαμά τους. Η ψισταριά κάπνιζε. Κάποιος είχε ένα ηχείο Bluetooth που χτυπούσε τις χτένες του Λουκ και η μαμά είχε στήσει πτυσσόμενα τραπέζια με καρόπανιά, παρόλο που ο ήλιος ήταν ακόμα ψηλά. Έψισε ένα κέικ βανίλιας μίας στρώσης από ένα μείγμα πασπαλισμένο με γλάσο σε κονσέρβα, κόλλησε 13 κεριά σε κύκλο, κάλεσε όλους όταν τα μπιφτέκια ήταν σχεδόν έτοιμα. Φορούσα την ίδια φούτερ με κουκούλα που φορούσα στο σχολείο την προηγούμενη μέρα, επειδή κανείς δεν θυμήθηκε να μου πάρει κάτι καινούριο. Η Ντάλλας φορούσε ακόμα το μπουφάνι πασίας με στρας και έβγαζε φωτογραφίες με τους φίλους της στα έπιπλα της βεράντας. Ο μπαμπάς μου έδωσε το μαχαίρι και είπε «Βιάσου. Το φαγητό κρυώνει». Έσκυψα πάνω από τα φουσκωμένα μάγουλα της τούρτας για να σβήσω τα κεράκια και τότε το έκανε η μαμά. Έπινε μια γουλιά από ένα πλαστικό ποτήρι φτηνό σόρντανεϊ που είχε φέρει μια από τις μαμάδες για τους ενήλικες. Γέλασε πολύ δυνατά, αγκάλιασε την Ντάλλας. Και ψέλισε εκεί μπροστά σε όλη την αυλή. Μερικές φορές εύχομαι ειλικρινά να μην είχες γεννηθεί ποτέ. Αυτό το σπίτι θα ήταν πολύ πιο ήρεμο. Η μουσική συνέχιζε, αλλά κάθε συζήτηση σταματούσε. 2 από τα μικρότερα κορίτσια άφησαν μια ανάσα. Ένας μπαμπάς έβηξε μέσα στην πύρα του. Η Ντάλλας δεν έχασε χρόνο. Κούνησε την αλογοουρά της και πρόσθεσε με εκείνη την ψεύτικη γλυκιά φωνή «Μαμά, σοβαρά, τα καταστρέφει όλα». Ένιωσα το πρόσωπό μου να παγώνει. Τα δάχτυλά μου μουδιάστηκαν γύρω από τη λαβή του μαχαιριού. Κανείς δεν τους διόρθωσε. Κανείς δεν είπε αυτό είναι πολύ μακριά. Μερικοί φίλοι του Ντάλλας γέλασαν πίσω από τα φλιτζάνια τους. Ο μπαμπάς απλώς γύρισε άλλο ένα μπέργκερ σαν να μην είχε ακούσει τίποτα. Άφησα το μαχαίρι στο τραπέζι, αργά, συνειδητά, δεν το έκλεισα, δεν έκλαψα. Γύρισα και μπήκα μέσα. Από τη σειρώμενη γυάλινη πόρτα πέρα από το ψυγείο. Κανείς δεν μου πρόσφερε ένα αναψυκτικό από τις σκάλες μέχρι το υπόγειο που ήταν το δωμάτιό μου για 4 χρόνια. Έσυρα το παλιό Chromebook που είχε εκδώσει το σχολείο 2 χρόνια νωρίτερα έξω από κάτω από τον καναπέ, αυτό με τη ραγισμένη γωνία. Άρπαξα κάθε μπλουζάκι και τζιν που ακόμα τέριαζαν στο φούτερ με την τρύπα στο μανίκι. Την οδοντόβουρτσά μου από το μισό μπάνιο που κανείς άλλος δεν χρησιμοποιούσε. Άνοιξα το κουτί του καφέ που ήταν κρυμμένο πίσω από τον φούρνο. $320 σε τσαλακωμένα πεντάρια και δεκάρια από το σκούπισμα του πάρκινγκ της εκκλησίας και το περπάτημα των σκύλων των γειτόνων. Έβαλα τα πάντα στο ίδιο σακίδιο που χρησιμοποιούσα στο σχολείο. Έσκισα ένα φύλλο από ένα παλιό σημειωματάριο. Έγραψα 6 λέξεις με μαύρο σόρπι αρκετά μεγάλο, ώστε να μην μπορούν να το χάσουν. Έφυγα. Μην με ψάχνεις. Το άφησες ακριβώς στο κέντρο της κουζίνας,
ακριβώς πάνω στα χάρτινα πιάτα. Περπάτησα πίσω στην αυλή. Το πάρτι είχε ήδη ξεκινήσει ξανά. Κάποιος δυνάμωσε τη μουσική. Η μαμά γέμιζε άλλο ένα φλιτζάνι. Η Ντάλλας πόζαρε στο τραπέζι του πικνίκ για μια ομαδική φωτογραφία. Δεν κοίταξα κανέναν από αυτούς, έσπρωξα την πλαϊνή πύλη και μπήκα στο πεζοδρόμιο. 4 τετράγωνα κάτω από τα πορτοκαλί φώτα του δρόμου του Φράνκλιν, πέρα από τα μεγάλα λευκά σπίτια με τους τέλειους χλωοτάπητες, πέρα από τη γωνία όπου το φως τρεμόπαιζε πάντα. Το μικρό τούβλινο σπίτι του παππού μου καθόταν ήσυχο στο τέλος της βεράντας του δρόμου, με το φως να λάμπει όπως πάντα. Έφτασα εκεί λίγο μετά τη 1 ακριβώς το πρωί, χτύπησα απαλά. Η γιαγιά άνοιξε την πόρτα με τα παλιά της μαλλιά, ρόμπα, με μπούκλες, με κοίταξε μια φορά και με τράβηξε μέσα χωρίς να πει λέξη. Απλώς με κράτησε μέχρι να βγουν όλα όσα κουβαλούσα χρόνια. Η γιαγιά έκλεισε την πόρτα πίσω μου εκείνο το βράδυ, και αυτή ήταν η τελευταία φορά που κοιμήθηκα κάτω από την ίδια στέγη με έναν Ράμσεϊ. Το μικρό τους μονόροφο σπίτι από τούβλα βρισκόταν 4 ήσυχα τετράγωνα πιο πέρα, αποπληρωμένο από τη δεκαετία του 80. Ο παππούς ήταν ο αρχιμηχανικός στο Franklin Ford για 30 χρόνια. Η γιαγιά διεύθυνε το γραφείο υποδοχής στο οδοντιατρίο στο Μέιν. Μου έδωσαν την πίσω κρεβατοκάμαρα το ίδιο βράδυ, αυτή με το μονό κρεβάτι, την παλιά δρύινη συρταριέρα και το παράθυρο που έβλεπε στη Μανόλια. Ο παππούς ξεκίνησε την πραγματική μου εκπαίδευση το επόμενο πρωί. Ήμασταν έξω στον γκαράζ στις 6, φορώντας τα ξεθοριασμένα ντίκισμί του, με τα χθεσινά του ρούχα. Αυτός μου μάθαινε πώς να ανοίγω τα μπουζί στο F150 του 1988. Πώς να εξαερώνω τα φρένα χωρίς να δημιουργώ φυσαλίδες αέρα. Πώς να ακούω τη διαφορά μεταξύ ενός χαλασμένου ρουλεμάν και ενός χαλαρού ημάντα απλώς ακούγοντας. Τα Σάββατα σε πηγαίνουμε στον ποταμό Χόρπαθ με 2 καλάμια από καλάμι και ένα κουτί καλαμπόκι. Μου έδειξε πώς να δολώνω ένα αγκίστρι για να μην το κλέψει το γατόψαρο, πώς να κρατάω την πετονιά μου στη σκιά, πώς να περιμένω αντί να περιμένω. Η γιαγιά ανέλαβε τα μαθήματα στο σπίτι. Μου έμαθε πραγματική νότια κουζίνα, πώς να φτιάχνω μπισκότα με σταγόνες βουτύρου που δεν χρειάζονταν τύλιγμα, πώς να τηγανίζω μπάμιες για να μην γίνονται γλιώδεις, πώς να μετατρέπω ένα κοτόπουλο 5B σε 3 διαφορετικά δείπνα. Κάθε Κυριακή μετά την εκκλησία, με καθόταν στο τραπέζι της κουζίνας με το βιβλιάριο επιταγών της και την αριθμομηχανή της, δείχνοντάς μου πώς να παρακολουθώ κάθε δολάριο ώστε να λειτουργεί για εσένα αντί να δουλεύεις γι' αυτό. Έλεγε ότι η φτώχεια είναι νοοτροπία, αλλά η έλλειψη στέγης είναι μόνο προσωρινή. Ξεκίνησα στα 15 με την άδεια μαθητείας μου. Η πρώτη μου δουλειά ήταν να ανοίγω στο Just Love Coffee στο KURTHRS Parkway. Ξυπνούσα στις 4, περπατούσα το μίλι στο σκοτάδι. Ξεκλείδωνα και ξεκινούσα τη μηχανή εσπρέσο, έβαζα σφινάκια μέχρι να βγει η ουρά έξω από την πόρτα στις 6. Φιλοδορήματα στο βάζο μετρητά κάθε Παρασκευή. Τα καλοκαίρια έκοβα γρασίδι 25 γκαζόν στις παλαιότερες γειτονιές. Χλωοκοπτικό 80 φυσιτήρας ξανά ένα pop μετρητά. Ο χειμώνας ήταν η ρεσεψιόν στη βιβλιοθήκη της εκκλησίας από τις 6 έως τις 13 νύχτες την εβδομάδα βοηθώντας τα παιδιά με τις εργασίες τους, ενώ έκανα και τη δική μου στο πίσω μέρος. Ο παππούς έπαθε καρδιακή προσβολή ενώ ήταν κάτω από το μίνι βαν της κυρίας Χέντερσον. Γύρισα από το σχολείο και τον βρήκα στην είσοδο. Έμεινε 2 μέρες στο ιατρικό κέντρο Γουίλιαμσον. Στην κηδεία, η Σελ και ο Καπαλαμδαγιώταν Τάφ στάθηκαν πίσω αριστερά, πριν από τον τάφο. Ο Ντάλλας έστειλε λουλούδια, αλλά δεν εμφανίστηκε. Η γιαγιά συνέχισε να πηγαίνει μέχρι που το πάγκρεας την πήρε νηστεία. 6 μήνες από το σπίτι στο άσυλο. Πέρασε την εβδομάδα που έγινα 18 αμέσως μετά την αποφοίτηση. Η ανάγνωση της διαθήκης ήταν απλή στον δικηγόρο στο σπίτι της πλατείας Φράνκλιν, η Τσέβη πλήρωσε 41.000 από τις οικονομίες, όλα σε μένα επειδή ήμουν το μόνο εγγόνι και ήδη νόμιμος ενήλικας. Δεν χρειαζόταν κληρονομική διαθήκη του Τενεσί, όταν είναι τόσο ξεκάθαρο. Εκείνο το καλοκαίρι, πρόσθεσα την πρωινή βάρδια στα καφέ Μόουλαν στη ζέστη. Διεύθυνα την εκκλησία από τις 6 έως τις 14 βράδια. Μάζευα κάθε επιταγή. Συμπλήρωνα μόνος μου την φάυσα στον δημόσιο υπολογιστή της βιβλιοθήκης γραμμή προς γραμμή. Έγραφα τα δοκιμιά μου στο πίσω μέρος, τα εκτύπωνα για 10 το καθένα. Η σχολική σύμβουλος, η κυρία Λόσον, διάβασε το τελικό μου προσχέδιο και μου είπε να πατήσω υποβολή. Το έκανα. Ο χοντρός φάκελος από το Πανεπιστήμιο του Τενεσί ήρθε τον Απρίλιο με κανονικό δρομολόγιο στο Νόξβιλ για τα δίδακτρα μηχανολογίας, τη στέγαση, το πρόγραμμα γευμάτων,
τα πάντα εκτός από βιβλία και χαρτζηλίκι. Πλήρωσα. Έβαλα στην ίδια παλιά JanSport μερικά ακόμα πουκάμισα, το Chromebook που τελικά φόρτωσε το κοστούμι από την Goodwill για μελλοντικές συνεντεύξεις. Άλλαξα τις κλειδαριές στην Cedar Lane την εβδομάδα μετά την κηδεία για παν. Ενδεχόμενο. Στεκόμουν στην είσοδο του σπιτιού με το πρωινό μάτι για τον Knox Duff πάνω από τον ώμο, κρατώντας τα κλειδιά στο χέρι. Ένιωσα κάτι που δεν είχα σε πεντάδα. 5 από καθαρό σθένος είχαν μετατραπεί σε ένα μέλλον που έχτισα με τα χέρια μου. Και κανένας από τους ανθρώπους που μοιράζονταν το επωνυμό μου δεν είχε καμία σχέση με αυτό. Το καλοκαίρι που έγινα 18, ένιωσα επιτέλους ότι μπορούσα να αναπνεύσω. Είχα το σπίτι δικό μου, το πακέτο αποδοχής από το UT καθόταν στο τραπέζι της κουζίνας και μια αντίστροφη μέτρηση στο τηλέφωνό μου 47 ημέρες μέχρι την ημέρα της μετακόμισης. Δούλευα διπλές βάρδιες, εξοικονομώντας κάθε δολάριο, φανταζόμενη τη ζωή σε κοιτώνα με νέους ανθρώπους, μια πανεπιστημιούπολη 3 ώρες μακριά, όπου κανείς δεν ήξερε το επώνυμό μου. Τότε, ένα τυχαίο βράδυ Τρίτης, το τηλέφωνο μου χτύπησε με μια ειδοποίηση που δεν είχα δει εδώ και 5 χρόνια. Η μαμά είχε δημιουργήσει μια ολοκαίνουργια ομαδική συνομιλία με τίτλο «Ο γάμος του Ράμζι Κόρβαρ το 2025». Το πρώτο μήνυμα ήταν ένα βίντεο 30 δευτερολέπτων. Ο Ντάλλας γονατιστός σε ένα χωράφι με ηλιοτρόπια έξω από το LAPRS, Fork Ridge Corvar. 22 ετών καουμποϊκύριο καπέλο, 190.000 ακόλουθοι στο TikTok. Όλο το πακέτο των influencers του Νότου να κρατάει, ένα δαχτυλίδι που έπιασε το χρυσό φως της ώρας σαν φωτοβολίδα. Εκείνη ούρλιαξε, πήδηξε στην αγκαλιά του. Την γύρισε. Το ντρόουν τραβήχτηκε πίσω. Η λεζάντα έγραφε, «Είπαινε στο για πάντα, όλοι σας». Το κοίταξα περισσότερο από όσο έπρεπε. Τότε άρχισαν να καταφθάνουν τα μηνύματα. «Μαμά, ο Θεός είναι τόσο καλός. Είμαστε πέρα από κάθε ευλογία. Ο γάμος έχει οριστεί για τον επόμενο Ιούνιο στο αγρόκτημα Southall. Ναι, ο μεγάλος ανακαινισμένος αχυρώνας, 200 καλεσμένοι, λουλουδάτη οροφή, ζωντανή μπάντα, πυροτεχνήματα, όλο το όνειρο. Ο προϋπολογισμός μοιάζει με 200.000 και θέλουμε κάθε μέλος της οικογένειας να είναι μέρος αυτού του θαύματος. Ο μπαμπάς δεν θα μπορούσε να είναι πιο περήφανος. Ας το κάνουμε αξέχαστο. Μαμά ξανά, αυτή τη φορά μου χρωστάει απευθείας. Όκλεϊ, τώρα είσαι ιδιοκτήτης του σπιτιού της γιαγιάς δωρεάν. Έτσι, το λύσαμε. Κάθε στενό μέλος της οικογένειας συνεισφέρει 18.000. Αυτό είναι δίκαιο. Έχεις μερίδιο. Είσαι 18 και η Ντάλλας κουβαλάει με υπερηφάνεια το όνομα Ράμσεϊ σε όλη της τη ζωή. Η οικογένεια βοηθά την οικογένεια. 18.000 δολάρια. Κάθισα στην πόρτα του χώρου αποσκευών των παλιών Chevy Boots του παππού, κρεμώντας παγωμένο καφέ, υδρώνοντας το χέρι μου, ξαναδιαβάζοντας το μήνυμα σαν να ήταν γραμμένο σε άλλη γλώσσα. Ο Τζένσεν σταμάτησε με το τζιπ του 10 λεπτά αργότερα για το συνηθισμένο μας βράδυ Τρίτης. Σχέδιο για drive-in cinema. Με κοίταξε μια φορά στο πρόσωπο και έσβησε τη μηχανή. Τι συνέβη? Του έδωσα το τηλέφωνο χωρίς να πει λέξη. Σφίχτηκε όλο και περισσότερο το σαγόνι του με κάθε γραμμή. Όταν έφτασε στο σημείο για τη δεύτερη ευχή να μην είχες γεννηθεί ποτέ. Το επέστρεψε και είπε απλώς, το πληκτρολόγησαν ξανά μπροστά σε όλους. Κοίταξα την οθόνη μέχρι που οι λέξεις θόλωναν. Μετά άνοιξα τη συνομιλία και πληκτρολόγησα μια λέξη. Όχι. Οι φυσαλίδες πληκτρολόγησης εμφανίστηκαν αμέσως. Εξαφανίστηκαν. Ξαναεμφανίστηκαν. Μαμά, αυτό δεν είναι έτοιμα. Ντάλλας, σοβαρά μιλάς τώρα? Μαμά, ξανά. Περισσότερο. Και να το. Λέξη προς λέξη η ίδια με την πρόταση που με είχε συντρίψει στα 13. Μερικές φορές εύχομαι ειλικρινά να μην είχες γεννηθεί ποτέ. Αυτό το σπίτι θα ήταν πολύ πιο ήρεμο. Ένιωσα τον αέρα να φεύγει από τους πνευμονές μου, σαν κάποιος να με είχε χτυπήσει. Όχι να με είχε χτυπήσει, απλώς άδειο. Ο Τζένσεν με παρακολουθούσε να περιμένω. Δεν έκλαψα. Δεν φώναξα. Άνοιξα κάθε εφαρμογή μία προς μία. Πήγα πρώτα στις επαφές. Μπλόκαρα το νέο αριθμό της μαμάς, το κινητό του μπαμπά, η κύρια εφεδρική γραμμή του Ντάλλας, η δημόσια γραμμή της Ridge, ακόμη και ο λογαριασμός hashtag γάμου που είχε ήδη δημιουργήσει. Μετά, επιβεβαίωση του μπλοκ αναζήτησης στο Instagram. Το ίδιο TikTok. Το Facebook Messenger, η ίδια εφαρμογή Snapchat Cash, το Venmo, τα πάντα.
Κάθε ψηφιακό νήμα που με συνέδεε ακόμα μαζί τους, το έκοψα σε λιγότερο από 4 λεπτά. Όταν τελείωσα, η ομαδική συνομιλία εξαφανίστηκε από το τηλέφωνό μου σαν να μην είχε υπάρξει ποτέ. Κοίταξα τον Τζένσεν. Νέος αριθμός αύριο. Έγνεψε μια φορά, με τράβηξε στο στήθος του και με κράτησε αγκαλιά ενώ ο ήλιος έδιε πάνω από τις στέγες του Φράνκλιν. Εκείνο το βράδυ, μετέφερα τον παλιό μου αριθμό σε μια φωνή Google που πήγε κατευθείαν στον τηλεφωνητή και αγόρασα μια νέα SIM στο Walmart για $96,20 για ηρεμία. Κοιμήθηκα πιο βαθιά από όμικρον με τόνο, τι είχα κοιμηθεί εδώ και χρόνια. Το επόμενο πρωί, ξύπνησα με 53 αναπάντητες κλήσεις από ιδιωτικούς αριθμούς και ένα φάκελο εισερχομένων τηλεφωνητών που δεν άνοιξα ποτέ. Διέγραψα ολόκληρο το νήμα χωρίς να ακούσω. Μέχρι το μεσημέρι, τα μηνύματα της ξαδέρφης άρχισαν, η μαμά σου κλαίει ασταμάτητα. Το Ντάλλας είναι συντετριμμένο. 18.000 δεν είναι ούτε και πολλά όταν έχεις ολόκληρο σπίτι. Τους μπλόκαρε όλους. Η Ντάλλας δημοσίευσε την πρώτη της δημόσια χειροβομβίδα το ίδιο απόγευμα. Γύρισε το TikTok στο φορτηγό της. Δεν άφησε καμία ίχνος μάσκαρας φίλτρου. Όταν η ίδια σου η αδερφή αρνείται να βοηθήσει να πληρώσει τον γάμο σου μετά από όλα όσα έχουμε περάσει. Έβαλε στο πλάνο την παιδική της φωτογραφία που χρησιμοποιούσε πάντα η μαμά. Πρόσθεσε τον θλιβερό ήχο του γιουκαλίλι και άφησε τα σχόλια να κάνουν τα υπόλοιπα. 3 εκατομμύρια προβολές πριν δύσει ο ήλιος. Δεν το είδα. Δεν χρειαζόταν. Το διαδίκτυο έκανε τη δουλειά για εκείνη, αλλά ούτε εγώ απάντησα. Ούτε μία φορά. Γιατί κάποιες πόρτες, μόλις τις κλείσεις, τις κλείνεις από μέσα. Και αυτό ακριβώς έκανα κι εγώ. Η θεία Τζολίν εμφανίστηκε πρώτη ακριβώς 6 μέρες αφότου είχα μπλόκαρα. Τυλίχτηκε με το λευκό της στόχου στις 8:31 πρωί Δευτέρας, ακόμα με το φλωράλ εκκλησιαστικό της φόρεμα από την προηγούμενη μέρα. Τα μάτια της ήταν ήδη πρισμένα. Δεν χτύπησε καν. Χτύπησε δυνατά. Την παρακολούθησα στην κάμερα του κουδουνιού για ένα ολόκληρο λεπτό, πριν ανοίξω την πόρτα 3 ίντσες. Πετάχτηκε πριν προλάβω να μιλήσω. Όκλεϊ Μαρί Ράμσεϊ, φύγε από εδώ τώρα. Το αίμα είναι πιο πυκνό από το νερό και σπάς την καρδιά της μαμάς σου σε 1 εκατομμύριο κομμάτια. Ο Ιησούς θέλει οικογένειες ολόκληρες, όχι διαλυμένες για τα χρήματα. Συνέχισε, με σπαρακτική φωνή για τη συγχώρεση, για το πως η Ντάλλας έκλαιγε μέχρι να κοιμηθεί κάθε βράδυ, για το πως συμπεριφερόμουν σαν κακομαθημένο, εγωιστικό παιδί. Την άφησα να τελειώσει. Όταν τα δάκρυα κόπασαν, είπες αυτό που ήρθες να πεις. Σε παρακαλώ φύγε από την ιδιοκτησία μου. Έκλεισα την πόρτα, άνοιξα το σύρτη και έσβησα το φως της βεράντας παρόλο που ήταν μέρα. Έμεινε εκεί έξω κλαίγοντας αρκετά δυνατά ώστε οι γείτονες να κρυφοκοιτάζουν μέσα από τα στόρια για άλλα 25 λεπτά πριν τελικά φύγει με το αυτοκίνητο. Ο μπαμπάς περίμενε τη βάρδια του Τζένσεν το Σάββατο το πρωί στο Just Love Coffee στην Cathers Parkway. Μπήκε μέσα φορώντας γαλότσες με ατσάλινα δάχτυλα και γυαλιά ηλίου με καθρέφτη, δεν παρήγγειλε τίποτα και μετά κάθισε ακριβώς μπροστά από το ταμείο ενώ η ουρά ήταν 12. Ήψωσε τη φωνή του για να ακούσει κάθε πελάτης. Πέσε εκείνη τη μικρή κλέφτρα που μεγάλωσα ότι αν δεν πληρώσει το μερίδιό της για τον γάμο της αδερφής της, θα υποβάλω καταγγελία στην αστυνομία για το ρολόι Garmin και τα χρήματα για τις ευχαριστίες που έκλεψε όταν έφυγε τρέχοντας στα 13 της. Ο Τζένσεν δεν δίστασε, απλώς χαμογέλασε με το ίδιο χαμόγελο που δίνει στους αγενείς Κέρενς και είπε «Κύριε, έχετε 10 δευτερόλεπτα να φύγετε πριν καλέσω εγώ ο ίδιος τον Φράνκλινπι». Ο μπαμπάς χτύπησε την πόρτα τόσο δυνατά που το κουδούνι χτύπησε. Ο ιδιοκτήτης τράβηξε το βίντεο, τον απαγόρευσε ισόβια και δημοσίευσε το βίντεο με το πρόσωπο του μπαμπά θολό στην ιστορία του καταστήματος στο Instagram με τη λεζάντα «Προστατεύουμε τον λαό μας». Πήρε 30.000 προβολές σε μια μέρα. Η μαμά έγινε μάρτυρα στην ιδιωτική ομάδα Franklin First Baptist Women στο Facebook. Δημοσίευσε στις 2 το πρωί ένα δοκίμιο 800 λέξεων με τίτλο «Παρακαλώ καλύψτε την άσωτη κόρη μου στην προσευχή». Με παρουσίασε ως την επαναστατική έφηβη που εθίστηκε στα online παιχνίδια, έκλεψε από το οικογενειακό βάζο, έφυγε τρέχοντας για να εκδικηθεί τους ευσεβείς γονείς της και τώρα αρνήθηκε να βοηθήσει με τον γάμο της αδερφής της. Επισυνάψτε την ίδια φωτογραφία παιδικής ηλικίας, πρόσθεσε 3 emoji κλάματος και ένα δώρο με ραγισμένη καρδιά που τελείωσε με έναν σύνδεσμο εφαρμογής μετρητών. Αν ο Κύριος σας οδηγήσει να ευλογήσετε την ξεχωριστή μέρα του Ντάλλας. Η ανάρτηση κοινοποιήθηκε στην κύρια σελίδα της Εκκλησίας και στη συνέχεια σε κάθε ομάδα γειτονιάς σε ακτίνα 20 μιλίων. Μέχρι την Τετάρτη,
Οι παλιοί μου δάσκαλοι του λυκείου μου έστελναν στιγμιότυπα οθόνης ρωτώντας αν ήμουν καλά. Τον Ντάλλας έπεσε το σφυρί την Πέμπτη το βράδυ. Το 60χρονο TikTok γύρισε στο σκοτεινό υπνοδωμάτιό της να φωτίζεται με χαμηλή μάσκαρα τρέχει POV. Η μικρή σου αδερφή εθίζεται στα βιντεοπαιχνίδια, κλέβει τα πράγματά σου, το σκάει στα 13. Και όταν τελικά αραβωνιάζεσαι, αφήνει όλη την οικογένεια να φύγει και αρνείται να βοηθήσει να πληρώσει για τον γάμο σου. Μου έδειξε το παλιό σημείωμα που άφησα στο νησί της κουζίνας που το είχε κρατήσει όλα αυτά τα χρόνια. Ζούμαρε στον 13χρονο γραφικό μου χαρακτήρα. Ρύθμισε όλο αυτό σε αυτόν τον δημοφιλή θλιβερό κάντρι ήχο. Λεζάντα. Κάποιες πληγές δεν επουλώνονται ποτέ. Μπακ άσωτη αδερφή. Οικογένεια σα. Προδοσία. Προσευχές για κάλτσες πολεμιστής. Έφτασε τα 3 εκατομμύρια προβολές σε 36 ώρες. Τα σχόλια ήταν ένα λουτρό αίματος. Κάποιοι βρήκαν το LinkedIn μου, την ανάρτηση για την αποφύτισή μου από το Λύκειο. Το Instagram του Τζένσαν άρχισε να προσθέτει tags σε τοπικούς ειδησεογραφικούς σταθμούς. Κάποιος έφτιαξε έναν λογαριασμό που ονομαζόταν Oakley Exposed και δημοσίευσε τη διεύθυνσή μου με ένα emoji με κρανίο. Τα φωνητικά μου μηνύματα γέμισαν με αγνώστους που παρέθεταν τις γραφές και με αποκαλούσαν Ιεζάβελ. Μια γυναίκα άφησε ένα μήνυμα 5 λεπτών κλαίγοντας για το πως διέλυα το σώμα του Χριστού. Τα αποθήκευσα όλα. Στιγμιότυπα οθόνης, ηχογραφήσεις, χρονικές σημάνσεις, προώθησα τις χειρότερες απειλές στην αστυνομία του Φράνκλιν και στο γραφείο του τίτλου 9 του Πανεπιστημίου της Τέξας, ώστε να έχουν ένα αρχείο όταν ξεκινούσαν τα μαθήματα. Ο Τζένσαν και εγώ αλλάξαμε κάθε ρουτίνα από τη μια μέρα στην άλλη. Άρχισα να παρκάρω 2 δρόμους πιο πέρα και να περπατάω από την πίσω πόρτα στη δουλειά. Άρχισε να κουβαλάει το κρυμμένο αντικείμενο μεταφοράς του από το σώμα του σε μια τσάντα. Απενεργοποιήσαμε όλες τις υπηρεσίες τοποθεσίας, κάναμε τα Instagram μας ιδιωτικά, πληρώσαμε μια υπηρεσία για να μας ξεφορτωθεί και τους 2 από κάθε ιστότοπο αναζήτησης ατόμων. Αγόρασα ακόμη και φθηνά τηλέφωνα για έκτακτες ανάγκες. Η πίεση ήταν ασφικτική. Τυχαία αυτοκίνητα σέρνονταν δίπλα από το σπίτι τη νύχτα. Κυρίες της εκκλησίας άφηναν παθητικά επιθετικά δοχεία στη βεράντα με σημειώσεις για το πώς να γυρίσουν και το άλλο μάγουλο. Η Ντάλλας ανέβαζε καθημερινές ενημερώσεις για το πόσες άυπνες νύχτες είχε περάσει, πως η καρδιά της είχε ραγίσει, πως ήθελε απλώς πίσω την αδερφή της. Η μαμά ανέβαζε ενημερώσεις στο GoFundMe όπως στίχους από τις γραφές. Αλλά κάθε νέα επίθεση έκανε μόνο ένα πράγμα πιο ξεκάθαρο. Είχα δίκιο που έφυγα στα 13. Δεν είχαν μεγαλώσει. Είχαν γίνει μόνο πιο θορυβώδεις, πιο κακοί και πιο επιδέξιοι στο να παίζουν το θύμα. Και εγώ δεν το έπαιζα. Ο Κάπα Χάρλον Κάρβερ δεν έχασε χρόνο. Είναι ιδιοκτήτης της μεγαλύτερης αλυσίδας καταστημάτων οικοδομικών ειδών στο Μέσο Τενεσί. Ο Ρίτζ εργάζεται για αυτόν μερικής απασχόλησης κάνοντας διαφημίσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης μεταξύ των φωτογραφίσεων στο TikTok. Όταν ο Ρίτζ γύρισε σπίτι κλαίγοντας για το πως η μικρή αδερφή του Ντάλλας καταστρέφει τα πάντα, ο Χάρλον άκουσε για περίπου 30 δευτερόλεπτα και μετά σήκωσε το τηλέφωνό του. Προσέλαβε μια εταιρεία ψηφιακής εγκληματολογίας από τον Νάσβιλ, το είδος που λειτουργεί για δικηγόρους διαζυγίων και υποθέσεις ασφαλιστικής απάτης. Ανέσυραν νόμιμα κάθε μήνυμα, κάθε διαγραμμένο προσχέδιο στο TikTok, κάθε αντίγραφο ασφαλείας iCloud από το παλιό τηλέφωνο του Rich που χρησιμοποιούσε ο Ντάλλας τα τελευταία 2 χρόνια. Τους πήρε 4 μέρες. Κάλεσε τους γονείς μου και τον Ντάλλα στο γραφείο του ένα απόγευμα Πέμπτης. Ένα μεγάλο γυάλινο κτίριο στην οδό Μάλερι, με σημαίες του Τενεσί και του Τέξας να κυματίζουν μπροστά. Τους είπε να έρθουν μόνοι τους. Χωρίς δικηγόρους, μόνο οικογενειακή επιχείρηση. Εμφανίστηκαν νομίζοντας ότι επρόκειτο για χρήματα γάμου. Ο Χάρον είχε στρώσει ένα τραπέζι συσκέψεων με εμφιαλωμένο νερό και έναν μόνο φάκελο στη μέση. Δεν πρόσφερε θέσεις αμέσως. Απλώς άνοιξε τον φάκελο και άρχισε να απλώνει σελίδες, εκτυπώσεις από το αίτημα προσευχής της μαμάς για την ομάδα της εκκλησίας, στιγμιότυπα οθόνης από το TikTok του Ντάλλας με την ψεύτικη ιστορία. Το ακριβές κείμενο όπου η μαμά έγραψε την ευχή να μην γεννηθείς ποτέ τη δεύτερη φορά. Η απειλή του μπαμπά στην καφετέρια μεταγράφηκε από το ηχητικό ασφαλείας. Ακόμα και μια φωτογραφία του σημειώματος που άφησα στο νησάκι της κουζίνας στην οδό 13 στον Ντάλλας την είχα κρατήσει όλα αυτά τα χρόνια και την είχα δημοσιεύσει σε μια ιδιωτική ιστορία που ανακτήθηκε. Έπειτα, έβαλε την τελευταία σελίδα πάνω σε μια ένορκη βεβαίωση από την εταιρεία εγκληματολογίας, επιβεβαιώνοντας ότι
Κάθε στοιχείο προερχόταν από συσκευές που ήταν καταχωρημένες είτε στο Ridge είτε στον Dallas. Τελικά κοίταξε ψηλά. «Να πώς θα πάει αυτό?» είπε, με φωνή επίπεδη σαν τσιμέντο. «Dallas, θα δημοσιεύσεις ένα πλήρες βίντεο δημόσια συγγνώμη στο TikTok εντός 24 ωρών. Θα διαβάσεις ένα σενάριο που εγκρίνω λέξη προς λέξη, το οποίο παραδέχεσαι ότι είπες ψέματα για την αδερφή σου που έκλεψε, που το έσκασε, τα πάντα. Θα ανακοινώσεις επίσης ότι εσύ και οι γονείς σου δεν θα δέχεστε πλέον καμία οικονομική βοήθεια από την Oakley και ότι ο προϋπολογισμός του γάμου βαρύνει πλέον εξ ολοκλήρου εσάς. Αν αυτό το βίντεο δεν μεταδοθεί ζωντανά αύριο το βράδυ, ο γάμος ακυρώνεται. Ακυρώνω τη δέσμευσή μου των $50,000. Ο Ridge χάνει τη δουλειά του και το συμβόλαιο μίσθωσης του φορτηγού του, και τα δύο στο όνομά μου, και φροντίζω κάθε πολιτή σε ακτίνα 100 μιλίων να ξέρει ακριβώς γιατί. Δεύτερη επιλογή, φεύγεις τώρα και βρες πώς να πληρώσεις το δικό σου πάρτι χωρίς να μπερδέψεις το όνομα του γιού μου με την οικογενειακή σας ακαταστασία. Ο Ντάλλας άρχισε να κλαίει αμέσως. Η μαμά παρενέβη για συγχώρεση και επίλυση του προβλήματος στην οικογένεια. Ο μπαμπάς προσπάθησε να κάνει τα παιδιά λάθη. Ο Χάρλον δεν ύψωσε τη φωνή του ούτε μια φορά. «Δεν με νοιάζει για τις δικαιολογίες σου. Με νοιάζει που ο γιος μου παντρεύεται σε μια οικογένεια που αντιμετωπίζει το αίμα της σαν σκουπίδι και μετά λέει ψέματα στον κόσμο γι' αυτό». Διάλεξε. Ο Ντάλλας κοίταξε τον Ridge. Ο Ridge κοίταξε το πάτωμα. Ψιθύρισε, «Δεν μπορώ να το δημοσιεύσω αυτό. Θα τα χάσω όλα. Οι ακόλουθοί μου, οι συμφωνίες με τις μάρκες μου. Δεν μπορώ». Ο Χάρλον έγνεψε μια φορά, έκλεισε τον φάκελο. Οι γάμοι αναβλήθηκαν επαόριστον. «Τα κλειδιά του φορτηγού Ridge είναι στο γραφείο μου. Έχετε 30 μέρες για να μετακομίσετε από το διαμέρισμα που πληρώνω». Σηκώθηκε. «Είστε όλοι ελεύθεροι να φύγετε». Έφυγαν. Ο Ντάλλας έκλαιγε με λυγμούς στο πάρκινγκ. Η μαμά ούρλιαζε ότι κατέστρεφε τη ζωή της κόρης της. Ο μπαμπάς κατακόκκινος και σιωπηλός. Ο Ridge έστειλε μήνυμα στον Τζένσεν εκείνο το βράδυ από έναν νέο αριθμό. Τελείωσε. Ο μπαμπάς σκότωσε τον γάμο. Δεν γιόρτασα. Δεν καυχήθηκα. Απλώς ένιωσα σιωπηλή. Οι άνθρωποι που με πέταξαν στα 13 είχαν τελικά αναγκαστεί να κοιτάξουν στον καθρέφτη. Και μισούσαν αυτό που έβλεπαν. Η αυτοκρατορία του Ντάλλας κατέρευσε πιο γρήγορα από ομικρον με τόνο, τι περίμενε κανείς. Μέσα σε μια εβδομάδα από τότε που ο Χάρον έφυγε, οι 5 μεγαλύτερες μάρκες με τις οποίες συνεργαζόταν, μια μπουτίκ ρούχων, μια εταιρεία λεύκανσης δοντιών, ένα τοπικό κοσμηματοπωλείο, μια νεοσύστατη εταιρεία ενεργειακών ποτών και μια χριστιανική μάρκα ρούχων, την παράτησαν όλες. Οι δημόσιες δηλώσεις ήταν ευγενικές, αλλά βάναυσο. Μετά από πρόσφατα γεγονότα, δεν νιώθουμε πλέον ότι οι αξίες μας συμπίπτουν. Τα ιδιωτικά email ήταν πιο κραυγαλαία στιγμιότυπα οθόνης από παλιά τις μηνύματα που με αποκαλούσαν κλέφτη. Οι ανακτημένες αναρτήσεις της Εκκλησίας, το σημείωμα από τότε που ήμουν 13 ετών. 1/1, συμβόλαια ακύρωσαν πληρωμές, αντιστράφηκαν αποστολές δωρεάν προϊόντων σταμάτησαν. Ο αριθμός των ακολούθων της πάγωσε και μετά άρχισε να αιμορραγεί. Έπεσε από 190.000 σε 130 σε ένα μήνα. Κατέληξε να αναλάβει διοικητική δουλειά σε ένα μεσητικό γραφείο στο Cool Springs, 8 με 5 χακί και πόλο, απαντώντας σε τηλέφωνα, βγάζοντας αντίγραφα. 42.000 ετησίως προφόρων. Ο Ridge μετακόμισε πίσω με τον Χάρον και ανέλαβε θέση αποθήκης στην οικογενειακή εταιρεία. Η μαμά και ο μπαμπάς έλαβαν την επιστολή από τον πρώτο βαπτιστή Φράνκλιν την επόμενη Κυριακή. Το Συμβούλιο των Πρεσβυτέρων ψήφισε ομόφωνα να τους επιβάλει πειθαρχική διαδικασία, προσωρινή αναστολή των προνομίων των μελών για ψευδή μαρτυρία που σπέρνει διχόνοια στο σώμα και φέρει μομφή στο όνομα του Χριστού. Μετάφραση: τέλος η διδασκαλία στο κατηχητικό. Τέλος η τέλεση της κοινωνίας. Τέλος οι προσκλήσεις σε γεύματα. Οι άνθρωποι εξακολουθούσαν να έγνεφαν ευγενικά στον διάδρομο του Παντοπολίου, αλλά ο στενός κύκλος έκλεισε. Η μελέτη της βίβλου των γυναικών η ομάδα αφαίρεσε τη μαμά από την ομαδική συνομιλία. Το ανδρικό τραπέζι πρωινού του μπαμπά ξαφνικά δεν είχε καμία άδεια καρέκλα όταν μπήκε μέσα. Αποφοίτησα με άριστα στη μηχανολογία από το UT Knoxville. 3. 8-8 GPA Co-op στο Oak Ridge National Lab, προσφορά πλήρους απασχόλησης πριν καν ανέβω στη σκηνή. Ο Τζένσαν μου έκανε πρόταση γάμου τη βραδιά της αποφοίτησης με ένα δαχτυλίδι που σχεδίασε ο ίδιος στο εργαστήριο μηχανικής.
Παντρευτήκαμε την επόμενη άνοιξη σε ένα μικρό παρεκκλήσι στον ποταμό Χόρπαθ. 40 καλεσμένοι, φίλοι από το κολέγιο, συνάδελφοι, μερικοί γείτονες που με είχαν παρακολουθήσει να μεγαλώνω μετά τον θάνατο της γιαγιάς. Λευκές πτυσσόμενες καρέκλες, αγριολούλουδα. Διάλεξα μόνη μου μπάρμπεκιου από το Μόρτανς για δείπνο. Φορούσα τα μαργαριταρένια σκουλαρίκια της γιαγιάς και το ίδιο χαμόγελο που τελικά αναγνώρισα στον καθρέφτη. Δεν ήταν καλεσμένος ούτε ένας Ράμζι. Έστειλα έναν επιπλέον φάκελο ούτως ή άλλως, μια απλή ευχαριστήρια κάρτα στον Κάπα Χόρλαν Κόρβαρ με μια φωτογραφία του Τζένσαν και εμένα να κόβουμε την τούρτα μας. Μέσα έγραψα: «Σας ευχαριστώ που μου δείξατε ότι η πραγματική οικογένεια δεν είναι πάντα αυτή στην οποία γεννιέστε. Μερικές φορές το αίμα δεν είναι πιο παχύ από το νερό. Μερικές φορές, οι άνθρωποι που σε επιλέγουν, που στέκονται στη γωνία σου όταν όλος ο κόσμος φωνάζει ψέματα, είναι η μόνη οικογένεια που έχει σημασία». Έμαθα ότι με τον δύσκολο τρόπο στα 13 μου ξαναέχτισα τη ζωή μου πάνω σε αυτήν και δεν κοίταξα ποτέ πίσω. Και σήμερα, όταν υπογράφω με το όνομά μου Oakley Holt, δεν νιώθω πια σαν το εφεδρικό παιδί. Νιώθω σαν αυτό που